Είμαι ωραίο φόρεμα φοράς. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ωραία, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Hi, Θα, guys. θα ξαναμιλήσουμε. Έγινε, έγινε. Παρακαλώ. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια. Έλα εδώ. Ποια είσαι εσύ? Μην ξέχασες, μωρή. Έχω περάσει πάρα πολλά, είναι η αλήθεια, και Μαζί δεν ήμασταν στο γυμνάσιο. ε, για μισό λεπτό. Η Βαγγελιό. Η Βαγγελιό από τα Πετράλωνα. Σωστά, Απ' τα θυμάμαι. κάτω πετράλωνα. Από τα κάτω. Εντάξει, τι διαφορά έχει. Μεγάλη διαφορά. Ναι. Τι μου κάνεις, χρυσό μου. Είμαι πάρα πολύ καλά. Όπως βλέπεις, ήρθα να πάρω τον ηφικό μου. Παντρεύομαι. Όπως βλέπεις, έχω φάει μεγάλο κέρατο και μου έχουν πιτρώσει. Αυτό το αγόρι είναι ελεύθερο. Αλλά είναι άξεχαστο, είναι 10 χρονών. Για ποιο αγόρι, για αυτό εδώ λες? Αυτός εδώ είναι ο εγγονός μου. Εσύ αγόρι μου, πόσο χρονών είστε? Εγώ είμαι 20 χρονών. Εσείς, Τι είναι αυτή? Έμπαινες. ορίστε, Έμπαινες. πού να έμπαινα. Καλά, εντάξει, δεν μπαίνει. Ούτε αυτός μπαίνει. Βρε Ευαγγελιό, ηρέμησε λίγο. Ξέρεις ότι μ' αρέσουν αγοράκια. Ναι, εντάξει. Πάντα. Έχουμε τόσα αγοράκια, ρε παιδί μου. Πού πας, περίμενε. Είμαι ανήσυχη. Ιωσήφ, Να μας σου αφήνεις πω. λίγο, γιατί... Να σου πω. Ε, Αυτό ναι, το για πουλί τι νους είναι? Το ποιο? Το πουλάκι. Του Γκάρι. Είναι το πουλί του Γκάρι. Θα μου το δώσεις? Τι Είναι να σου τόσο δώσω? μεγάλο. Δεν μπορώ να σου δώσω το πουλί του Γκάρι. Γιατί δεν μπορείς να μου το δώσεις? Γιατί είναι του Γκάρι του άντρα μου. Α, περνάς καλά. Γιατί να μην περνάω, άμα δεν περνούσα καλά, δεν θα τον παντρευόμουν κιόλας. Εμένα ποιος μαλάκας θα με παντρευτεί, γαμώτο. Άμα ψάχνεις εσύ τέτοιον να βρεις, κάηκες. Έχει κανένα φίλο άντρα σου? Τι? Α, έχει. Μήπως έχει... Έχουν και αυτοί μεγάλα πουλιά. Έχουν. Δεν Πολύ ξέρω. μεγάλα. Δεν ξέρω, τι με ρωτάς, δεν έχω δει τα πουλιά των φίλων των αντρών μου. Γαμώτο. Έλα, Εγώ αυτό να σου πω. πάντα κοιτάω και από τους φίλους των αγοριών μου, αν έχουν μεγάλα πουλιά. Εγώ δεν μπορώ να το κάνω αυτό.